την ειρήνη να βρούμε που έχει εξαφανιστεί. Πρέπει να βρει έναν τρόπο ο βασιλιάς Τριγέας να ανεβεί ψηλά στον ουρανό, να δει το Θεό από κοντά αυτοπροσώπως. Τι γυρεύεις εσύ εδώ πάνω? Ήρθα να σου φέρω ένα δωράκι. Δωράκι? Αμέ. Καλώς ήρθες λοιπόν, αγαπημένε. Άτο φέρε το λόγο. Μπρος, φέρει τον αφέντη σου. Τον αφέντη μου? Α, είσαι ακόμα πολύ μακριά από το παλάτι του Θεού. Με δουλεύεις, και αυτό εδώ τι είναι? Το μέχρι χθες παλάτι του. Από σήμερα μετακόμισε. Βρήκε άλλο παλάτι. Και ποιος ο λόγος? Θύμωσε με τους Έλληνες που άνοιξαν τα σπίτια τους και μπάσαν μέσα εκείνο τον καταραμένο τον πόλεμο. Και διάλεξε ένα παλάτι στην άλλη άκρη του ουρανού, τόσο μακριά από τη γη που να μην σε βλέπει και συγχύζεται ο άνθρωπος. Ο Θεός. Καλά. Μια δες πως είναι η Ειρήνη, εσύ τι ξέρεις? Ειρήνη, τη Ειρηνούλα καλέ θα λέει. Κάλε το Ρινιό δεν ξέρω. Αχού η κακομοίρα. Γιατί κακομοίρα? Την ήξερες? Απ' έξω και ένα κατωτά. Να την ξεχάσεις. Δεν νομίζω πως θα την ξαναδείς ποτέ σου. Έτσι που μαλώνετε οι άνθρωποι μεταξύ σας, την Ειρήνη δεν θα την ξαναδείτε. Γιατί, πού πήγε? Την έχει φυλακισμένη μέσα σε ένα βράχο πόλεμος και γύρω-γύρω πέτρες για να μην αποδράσει. Α, τον αλήτη. Και πού είναι ο βράχος? Νάτος. Α, καημενούλα Ειρήνη. Και δεν μου λες, αυτός ο αλήτης ο πόλεμος, πού είναι? Τριγυρνάει κάπου εδώ πέρα. Και με εμάς τους Έλληνες και τις πολιτείες μας, τι σκέφτεται να κάνει? Να σας κοπανίσει. Να μας κοπανίσει? Ναι, να σας κοπανίσει. Καλά, και πώς? Άκου, αγόρασε ένα γουδί πελώριο και έχει σκοπό να βάλει μέσα όλες τις ελληνικές πόλεις με μπόλικο σκορδάκι και να τις κοπανίσει. Να τις κάνει σκορδαλιά. Μα σιωπή, μου φαίνεται πως έρχεται. Κρύφου. Θα ρίξουμε το σκοινί σπηλιά να αρπαχτεί η Ειρήνη και να βγει. Καλώς το μου. Τι κάνει το πουλάκι μου το Ειρηνό, Ειρηνάκι μου και δεν μιλεί και δεν λαλεί? Ειρήνη, Ειρηνάκι, Ειρηνούλα, Ειρηνιό, γιατί σωπαίνει? Λοιπόν, Παραπονιέται πως ήρθε στην Αθήνα 3 φορές με ειρηνικές προτάσεις και τις 3 τις διώξατε. φταίξαμε, συγχώρεσέ μας. Γι' αυτό σου λέω, κυρά μου, να μείνεις, να μην φεύγεις και να μας καθοδηγείς και να μας βάζει μυαλό όταν μας φεύγει. Τι λέτε παιδιά, να μείνω? Ναι! Σε καλό σας, δεν ξέρετε ένα ειρηνικό τραγούδι? Ας χαρούμε την ειρήνη βρε παιδιά. Ας χαρούμε την ειρήνη βρε παιδιά. Όχι